Εν πάση περιπτώσει, για να δώσουμε ένα πιο θετικό μήνυμα, ακόμα μεγαλύτερο, η κυβέρνηση πες δεν τα καταφέρει. Λέμε, αν. Πολύ ακραίο σενάριο. Λέμε ρε παιδί μου, εγώ θέλω όλα να παίρνω. Εγκάθετος. Υπάρχει αντιπολίτευση. Πού είναι? Παρακαλώ. Ο Αντώνης ο Σαμαράς για τον Γιάννη τον Βαρουφάκη. Τον κύριο Βαρουφάκη τον έχετε βάλει στο στόχαστρο πάντως. Ναι, εντάξει. Όχι, ας μείνουμε λίγο σε αυτό, γιατί το βλέπω ότι τον κύριο Βαρουφάκη τον έχει... Κάτι θέλει να πει για τον κύριο Βαρουφάκη. Ναι, δηλαδή τον έχετε στοχοποιήσει. Γιατί? Θεωρώ ότι είναι πρωταγωνιστής ενός θεάτρου πολιτικών απειλών, συνεχώς κατά το πάντων, με τις δικές του ενδυματολογικές εκκεντρικότητες, αλλά ότι όλα αυτά τα κάνει για το wow. Και με wow δεν βάφονται αυγά. Μην γελάτε, εσείς, έχει πρόβλημα. Έχει δίκιο, μην γελάτε, έχει δίκιο. Τα αυγά ξέρουμε πάρα πολύ καλά ότι βάφονται με πορδές. Έτσι, όχι με wow. Το έχει εξασκήσει στην καλή του θητεία, τη δίχρονη. Ναι. Με μεγάλη επιτυχία, λένε κάποιοι. Θέλουμε να βάψουμε ένα αυγό, κλάσε Αντώνη. Δεν μου αρέσει το επίπεδο σου. Συγγνώμη, το παίρνω πίσω. Δεν με χαρακτηρίζει. Το πρόβλημα των ναρκωτικών το έχει ο Αντώνης ο Σαμαράς. Η εξουσία, το μεγαλύτερο των ναρκωτικών, το πιο επικίνδυνο από τα ναρκωτικά, αλλά κάπως ξεκινάς. Και δεν παίρνει απεξάρτηση, ξέρω εγώ. Ακριβώς. Κάπως ξεκινάς όμως. Δεν ξεκινάς από την εξουσία κατευθείαν. Ο Αντώνης ο Σαμαράς για πρώτη φορά στη ζωή του μας διηγείται πώς ξεκίνησε τα ναρκωτικά. Επαναλαμβάνω, λέω την αλήθεια. Λέω την αλήθεια. Κουμπώθηκα. Βλέπω, ναι. Σαν τι? Κύκλους. Οι οποίοι γερνάνε πώς? Τι? Γερνάνε οι κύκλοι αυτοί, τι ακριβώς? Έτσι.